Καθόμαστε εδώ όμως. Πάμε εδώ μετά τις πόδες. Θα βάζω στο YouTube όλα αυτά. Ναι ρε. Καταλαβαίνω. Έχω κάνει και συζήτηση μαζί. Έλα ρε. Κάτσε βρε μαλάκα, ηρεμήστε. Πού το βρήκες ρε άτομο? Έξω πίσω να πάρω. Τι έγινε ρε? Ακούς το boom. Εντάξει, θα ακούς το boom και... Μαλάκα. Άισα, κοίτα μαλάκα τι κοίτα τη θάλασσα ρε μαλάκα πως έχει. Εγώ κοίταγα την μπόμπα και κάτι βλέπω. Όλες τις μερίδες